Πρέπει να ομολογήσω ότι η ζωή είναι υπέροχη όταν είσαι skater και έχεις χορηγούς. Δηλαδή, πώς μπορεί να μην είναι? Η εταιρεία Riot μας πληρώνει για να κάνουμε skate. Δεν παίρνουμε πολλά, αλλά αρκετά για να είμαστε χαλαροί. Ω, ναι. Ναι, το πέτυχες, μωρέ. Άλλη μια ώρα. Μαμά! Αλλά εδώ στο σπίτι τα πράγματα είναι διαφορετικά. Η ζωή είναι δύσκολη εξαιτίας της αδερφής μου, της Ginger Falcone. Το όνομά της, οι προσβολές της, οι φάρσες της είναι αδίστακτη. Εχθές το βράδυ έβαλε αυτή τη γαλοπούλα στο μαξιλάρι μου. Απέσιο, Άσε που τη γέμισε με αυτό το φούτερ. Έτσι λοιπόν το συζήτησα με τον συνεργάτη μου και καταλήξαμε σε μια σημαντική απόφαση. Ναι, είναι σημαντική. Εντάξει, είναι σημαντικότατη. Καλά, είναι σημαντικοτερότερη. Είναι... Γύρισα! Τέλεια. Κάτσε εδώ. Ορίστε. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Τίποτα, διαβάζουμε περιοδικά. Ναι! Γάλα σόγιας! Αυτό εσείς το λέτε φάρσα. Για την ακρίβεια το λέω αποχαιρετιστήριο δώρο. Περίμενε τι? Με άκουσες? Εγώ φεύγω. Κλερώθηκες. Μη μου πείτε, έχουμε ξεφύγει όλοι μου. Πως ποτέ θα τρελάνουμε την πόλη. Μη φωνάζεις, ίσως κάποιος μας ακούσει. Μη μου πείτε, φτάνει πια. Για ηρεμήστε, μην τρελαθούμε. Πάρε μια πίτσα, Κάτω γίνεσαι και μη χαβαλιάζεις. είναι ακόμα Τρίτη. Πάρε μια πίτσα και πες το ανήξερος μη το κουράζεις. Είναι ακόμα Πέμπτη Και μη σε νοιάζει, αύριο θα είναι πάλι όλα μια χαρά. Το νέο σου δωμάτιο θα είναι... Μετακομίζεις? Σωστά. Adios, baby. Εντάξει μεγάλε, καλά. Αλλά θυμήσου, μπορείς να τρέξεις, αλλά δεν μπορείς να κρυφτείς. Ποιος είπε ότι θα κρυφτώ? Μετακομίζω στον καράζ. Στον καράζ! Αν ακουμπήσεις έστω και ένα τα πράγματά μου, θα πεθάνεις. Τέλεια. Αυτό είναι το νέο σου δωμάτιο. Αδερφέ, πρέπει να κάνεις μεγάλα σχέδια από εδώ και πέρα. Λοιπόν, όπως τζακούζι, χώρος για bowling, κατοικίδιο. Λουθ, θα είμαι ειλικρινής μαζί σου. Αυτό που με νοιάζει είναι πού ακριβώς θα βάλω το κρεβάτι μου. Έλα, ηρέμησε μεγάλε. Εδώ ανάμεσα στο μπάρμπεκιου και στον γκάζι. Θα χρειαστούμε βοήθεια. Και ξέρω ποιον θα φωνάξω. Ποιον? Το μάτι μου κόβει! Το χάρισμα το κληρονόμησα από τη μητριά μου που είναι η καλύτερη διακοσμήτρια στο Κιλρόι. Δυστυχώς έχασε το μάτι της. Αλήθεια, το γυάλινο της μάτι. Μάλλον το ξέχασε σε κάποιο μοτέλ. Ό,τι πεις, Οζ. Θέλω να έχω το καλύτερο δωμάτιο στην πόλη. Θα βοηθήσεις? Φυσικά, εντάξει. Τώρα, θες ένα μέρος που να είναι φιγουρατζίδικο και να φωνάζει «Γεια, είμαι ο Ζικ και περνάω καλά» ή κάτι σαν είμαι ο Ζικ, τσαντίζομαι εύκολα και βλέπω τηλεόραση μέχρι αργά. Σε ξέρω. Λούθερ, εγώ είμαι. Ο Πολυγκλόβερ. Ναι. Ήμασταν μαζί στον νηπιαγωγείο. Μετακόμισε, σωστά. Ναι. Εγώ έμενα με τον πατέρα μου, αλλά ήμουν λίγο ζώρικος. Έτσι γύρισα. Κολλητή. Έχω ακόμα τη φάρμα με τα σκουλίκια. Τα σκουλίκια πέθαναν, αλλά η φάρμα ζει. Μπορούμε να παίξουμε για λίγο και μετά να κοιμηθούμε, έτσι. Έτσι. Απόψε θα πάω σε μια συναυλία. Ακούγεται ενδιαφέρον. Έχω μόνο 2 εισιτήρια. Για μένα και τη μαμά μου. Φεύγω. Τουλάπα εδώ, γωνία πρωινού εκεί. Σ' αρέσουν οι γωνίες, είσαι γωνιακός τύπος. Το θέμα, Όζι, είναι ότι θέλω τον καράζ μου λίγο πιο άνετο. Αυτό. Γαλανομάτι, βλέπεις κάτι νέο? Όχι τώρα, Γκρουπνερ, έχω δουλειά. Καινούριο μαλλί. Το έκανα για σένα. Πώς σου φαίνεται? Ναι, τέλειο. Είσαι απίθανη. Σου πάει πολύ. Εγώ διαφωνώ, νομίζω ότι δείχνεις γελία. Τι είναι αυτά? Σχέδια? Θα πας σε άλλο σπίτι? Όχι, τίποτα δεν είναι. Λοιπόν, Όζι, πάμε, σήκω. Έλα, Περίμενε, περιμένετε. Ναι, κύριε Ζικ, ζητώ άδεια για να κάνω μια τρύπα στον τοίχο του γκαράζ. Τι, για παράθυρο? Ακόμα καλύτερα.
ότι ήμουν κολλητός με αυτόν τον πόλη στον νηπιαγωγείο. Δεν ξέρω, απλώς μου φάνηκε περίεργο που τον είδα. Μεγάλε, νομίζω ότι απέκτησες έναν θαυμαστή. Ένα θαυμαστή. Μπα. Λούθερ, θα πήγαινε στη συναυλία της Συμφωνικής Ορχήστρας. Το έψαξα στο τμήμα τεχνών και ψυχαγωγίας. Το Gilroy δεν έχει συμφωνική, αλλά έχει μια μπάντα που παίζει στις 7:30. Θα πάω να πάρω εισιτήρια. Όχι, Τι εγώ τρέχει δεν... εδώ! Χαλάρωσε, Ginger, απλώς καθαρίζουμε τον γκαράζ. Για πες μου, πού είναι οι 10 κούτες με τις ακριβές σοκολάτες μου? Χαλάρωσε, χελωνόφατσα. Μάζεψα όλες τις σοκολάτες σου και τα υπόλοιπα σκουπίδια σου και τα έβαλα εκεί. Στον καυτό υπέροχο ήλιο. Έχω δει την Ginger νευριασμένη κατά καιρούς, αλλά ποτέ δεν την έχω δει έτσι. Για την ακρίβεια, έβγαινε καπνός από τα ρουθούνια της. Το νέο σου σπήλαιο είναι έτοιμο! Δηλαδή, δεν είναι εντελώς έτοιμο, αλλά μπορείς να μείνεις. Θέλω να μου πεις την αλήθεια για τα στόρια και για το χαλί. Τρέμω από αγωνία. Πρόσεχε! Πρόσεχε! Γιατρός! Βοήθεια! Πω, είναι φανταστικό. Αυτό είναι φανταστικό. Κοίτα εδώ. Όζι, είναι τέλειο. Ιουχου! Είναι τόσο ρομαντικό. Η πρώτη μας ερωτική φωλιά. Λίζα, δεν υπάρχει ενδιαφέρον εδώ. Θέλω να το κάνω όσο το δυνατόν πιο άνετο μπορώ. Γι' αυτό έφερα διακοσμητικά. Κεράκια, Μπορώ. μαξιλάρι της αγάπης, φωτογραφία κάποιου αγαπημένου. Αδερφέ, η Γκρούμπνερ είναι εκτός ελέγχου. Θα πρέπει να την κοπανίσεις με ένα σφυρί. Τουλάχιστον εγώ δεν θα πάω σε μια συναυλία με ένα θαυμαστή μου. Κοίτα, δεν πρόκειται να ξαναδώ αυτό το παιδί. Εντάξει. Και όταν η πόρτα του γκαράζ είναι κλειστή, μπορείς να φωτίσεις το δωμάτιο με μια απλή κίνηση. Λούθερ, πήρα τα εισιτήρια. Και δεν χρειάζεται να αγοράσουμε σνακ. Πήρα μαζί μου ελιές. Ο θαυμαστής του Λούθερ είναι πολύ αντριχιαστικός και εγώ δεν μπορώ να τα βγάλω πέρα με τη Λίζα Γκρούμπνερ, οπότε να τι θα γίνει. Θα πω 2 κουβεντούλες στον κύριο Πόλι Γκλόβερ. Και εγώ θα κάνω τη Λίζα να δει την αλήθεια. Λουθ, με το μαλακό, μίλα της γλυκά. Καλά, εντάξει. Ξέρεις ότι είμαι ο κύριος Γλυκομίλητος. Είσαι φρικιό. Είσαι περίεργη, μυρίζεις, είσαι κοντή, είσαι εντελώς αειδιαστική. Οι σκύλοι δεν σε γουστάρουν, οι γάτες σε θεωρούν περίεργη. Λοιπόν, οι άνθρωποι που δεν σε ξέρουν δεν θέλουν να σε γνωρίσουν. Και οι μπότες σου είναι χαζές. Α, πού το πας, Waffles? Λοιπόν, εγώ απλώς μεταφέρω αυτά που μου είπε ο Ζικ. Ο Ζικ είπε ότι οι μπότες μου είναι χαζές. Ναι. Κοίτα, Γκρούπνερ, ο Ζικ δεν είναι τα αγόρι σου, εντάξει. Δεν ήταν ποτέ και δεν θα γίνει ποτέ. Καλά. Αλλά αν δεν τον έχω εγώ, καμιά δεν θα τον έχει. Εσύ, τι συμβαίνει? Ψάχνω για κουκουνάρια. Ξέρεις, δεν έχουμε συστηθεί επισήμως. Είμαι ο Ζικ, ο φίλος του Λούθερ. Φίλος? Δεν ξέρεις το Λούθερ όπως εγώ. Δεν ξέρεις ότι το αγαπημένο του γράμμα είναι το Κάπα ή ότι ο αγαπημένος του ήρωας είναι αυτός. Κοίτα φίλε, ήρθα εδώ για να σου πω ότι εγώ είμαι ο κολλήτος του Λούθερ. Γιατί? Το Gilroy είναι μεγάλη πόλη. Κάνε καινούριους φίλους. Γιατί όσο είμαι εγώ εδώ, ο Λούθερ δεν θέλει άλλο κολλητό. Δηλαδή, αν δεν ήσουν εδώ, θα είχα το Λούθερ όλο δικό μου. Σωστά, αλλά είμαι εδώ. Ζω και βασιλεύω. Χάρηκα. Θα του δείξω εγώ που πέταξε τα πράγματά μου. Θα του δείξω εγώ που με πλήγωσε. Θα του δείξω εγώ που έκλεψε το φίλο μου.
αδερφέ. Σου έφερα χυμό και τον άφησα έξω. Αδερφέ. Είδες τον αδερφό σου? Συγγνώμη. Γιατί έχεις κέφια? Φαίνεται έτσι. Βλέπω αστυνομικές σειρές συνέχεια και έτσι κατάλαβα αμέσως ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Καθόλου καλά. Ο Ζικ δεν πάει πουθενά χωρίς το σκέιτ του. Να, μια ενδιαφέρουσα εξέλιξη. Κοίτα, δεν έχω όρεξη, εντάξει, πολύ. Χάθηκε ο κολλητός μου. Σωστά. Μιας και δεν είναι αυτός εδώ, δεν πάμε μέχρι το μόλ. Για ψώνια. Σου κράτησα μια ελιά. Γκρούμπνερ, τι κάνεις? Τι φαίνεται ότι κάνω? Διέγραψα το Ζικ από τη ζωή μου. Ακούστε με, κυρίες και κύριοι, αυτό που θέλω από εσάς είναι μια πλήρη έρευνα για τον Ζικ, εντάξει. Θα ψάξουμε όλα τα βενζινάδικα, τις αποθήκες, τις φάρμες, τα σπιτάκια των Λούθερ. σκύλων. Μόνικα, τι είναι? Είναι κατεβασμένο το φερμουάρ σου. Τι? Κάνετε πάρτι χωρίς εμένα. Είναι ζωντανός. Ήταν 9:30. Μόλις είχα ξαπλώσει όταν άκουσα ένα σφύριγμα. Ναι. Έτσι, σταμάτησε και μπουμ, έσβησαν όλα. Το επόμενο πράγμα που θυμάμαι είναι ότι κολυμπούσα προς την ακτή και είχα μούσει. Δεν είναι περίεργο που όποιος χάνεται στη θάλασσα βγάζει μουσι? Ναι, και εγώ έλειπα μόνο για μία μέρα. Ενώ ποιος μου το έκανε αυτό? Αδερφέ, τα έχω καταλάβει όλα. Εντάξει, υπάρχουν 3 ύποπτοι. 3 είχαν κίνητρο. Έφτασε η ώρα της δικαιοσύνης. Λουθ, ας ξηρίσουμε τις φαβορίτες και μετά θα βρούμε τον ένοχο. Ό,τι πεις, μεγάλε. Λοιπόν, ένας από εσάς τους 3 προσπάθησε να προκαλέσει μόνιμη βλάβη στον κύριο Ζικ Φαλκόνε. Το οποίο δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό. Όχι σωστό. Εντάξει, και δεν θα βγει κανείς από αυτό το δωμάτιο αν δεν μάθουμε τελικά ποιος το έκανε. Φωνάζει σε λάθος άνθρωπο, Σέρλοκ. Εδώ κάνω κουμάντο εγώ, γλυκά, εντάξει. Λέγει ό,τι θες, αλλά για την ώρα... Λίζα! Λίζα, Λίζα. Λίζα, Λίζα, Λίζα. Λίζα, Λίζα. Λούθερ, Βρισκόσουν σε ένα συναισθηματικό παραλήρημα τις τελευταίες μέρες. Ναι? Είσαι καλά? Αισθάνεσαι καλά? Θες να σου φέρω ένα φλιτζάνι τσάι? Θα το ήθελα πολύ. Δεν έχουμε παλιό τσάι! Εδώ είναι τόπος εγκλήματος! Εντάξει! Πιστήριο Α, Γκρούμπνερ. Ζικ Φαλκόνε. Όταν είπα ότι δεν ενδιαφέρεται, είπες ότι αν δεν τον έχεις εσύ δεν θα τον έχει καμιά. Πολύ σκληρές κουβέντες, μαντά. Ποτέ δεν του έκανα κακό. Εντάξει. Τότε που ήσουν χτες το βράδυ στις 9:36? Εντάξει. Μετά από όσα μου είπες, ήμουν αποφασισμένη να ξεχάσω το Ζικ μια για πάντα. Αν δεν μπορούσα να έχω το Ζίκι μου, δεν θα με ένοιαζε ποιος θα έπαιρνε τη θέση του. Η μέρα σου πηγαίνει όλο και καλύτερα. Θέλεις να χορέψεις? I'm an animal ready to roar. Light the fuse, gonna explode. Clock's ticking away. Good luck trying to run from my grenade. Baby, you bail for me. Ντρέπομαι τόσο! Άφησέ με, φρικιό! Λοιπόν, Πόλη, εσύ τι λες? Ξέρω τι συμβαίνει. Όταν πάει κάτι στραβά, την πληρώνει το περίεργο παιδί. Το έχω ξαναδεί το έργο. ίσως. Αλλά όταν σου είπα ότι ο Λούθερ και εγώ είμαστε κολλητοί, δεν πέταξε και από τη χαρά σου. Αδερφέ, εγώ κάνω κουμάντο εδώ. Συγγνώμη, φίλε, έχεις δίκιο. Εντάξει. Τι λέτε γι' αυτό,
Κακά γλάρου. Και είναι φρέσκα. Αυτό σημαίνει ότι οι μπόντες σου ήταν στην προβλήτα εχθές το βράδυ. Και ξέρεις κάτι, έριξαν τον Ζικ από την προβλήτα χθες το βράδυ. Τυχαίο, δεν νομίζω. Για λέγε. Εντάξει, ήμουν στην προβλήτα. Αλλά δεν είναι αυτό που νομίζεις. Μαζεύα κοχύλια. Θες πραγματικά να πιστέψουμε κάτι τέτοιο, Είναι αλήθεια. Σου έφτιαχνα ένα κολλιέ φιλίας. Σωστά, σωστά. Γιατί δεν μας δείχνεις λοιπόν αυτό το περίφημο κολλιέ φιλίας? Το φοράς. Όχι! Μπήκα κρυφά στο δωμάτιό σου όταν κοιμόσουν το βράδυ. Έτσι λοιπόν μας μένει ένας άνθρωπος. Τελικά η Ginger τα έπαιξε. Δεν λέω ότι ήταν έκπληξη, αλλά δεν περίμενα ότι θα με πετούσε από την προβλήτα. Και το χειρότερο ήταν ότι αρνιόταν τα πάντα. Είπε ότι πέρασε όλο το βράδυ φτιάχνοντάς μου ένα δώρο καλωσορίσματος. Εσύ το έκανες αυτό? Δεν το έκανα ακριβώς, αλλά το γυάλισα και το έβαψα. Κολλιέ, κούνιες. Τελικά έχουμε πολλούς μάστορες εδώ. Λοιπόν, αυτό έκανα χθες το βράδυ, εντάξει. Τώρα όλοι έξω το δωμάτιό μου. Μια στιγμή. Κάτι μου βρωμάει εδώ. Κοίτα, εγώ απλά έκανα ένα δώρο στον αδερφό μου. Α, ναι. Λοιπόν, το μόνο δώρο που φτιάχνεις για τον αδερφό σου είναι όταν του ετοιμάζεις παγίδα. Και αυτό φυσικά δεν είναι παγίδα. Αουτς. Ουχ. Φοβάμαι. Τι θα κάνουμε? Με το 3 μπουκάρουμε. Είναι τέλειος. Ναι, γι' αυτό είναι κολλητός μου. Γιατί? 3. Όζι, εσύ το έκανες? Τελικά κατάλαβα τι είχε γίνει πραγματικά. Ο Όζι μισούσε το χαλί που είχε βάλει στο δωμάτιό μου και έτσι επέστρεψε για να το αντικαταστήσει. Μάλλον βιαζόταν τόσο που δεν κατάλαβε ότι είχα τυλιχτεί μέσα στο χαλί. Επειδή το μισούσε τόσο, δεν ήθελε να το ξαναδεί. Ήλπιζε ότι άξιζε να πληρώσει πρόστιμο 80 ευρώ όταν οι αρχές το έβγαζαν από τη θάλασσα. Τελικά η λύση ενός μυστηρίου φτιάχνει τη διάθεση και όλοι θέλουν να κάνουν ένα πάρτι. Αμέ. Και έχουμε και το κατάλληλο μέρος γι' αυτό. Τώρα πρέπει να ξανακοιτάξουμε τη λίστα των καλεσμένων. Άφησε κάτω τις ελιές. Εντάξει, δίνε. Τι στο καλό είναι αυτό? Hey, κοντοστούπα! Τι κάνεις? Καλώς ήρθες, Ζικ. Συγγνώμη. Καλώς ήρθες, Λούθερ. Γεια. Γεια σου, Ginger. Απαγορεύεται η είσοδος. Τι? Δίνε του, κοντοστούπα.